Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε στην πρωινή μου παρέα, καλημέρα. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε αυτό που σας είχα υποσχεθεί. Την τσάντα με την πλέξη αυτή που σας είχα δείξει, που εμείς τη λέμε αστεράκι, άλλοι τη λένε τζασμίν, αυτό το περίεργο σχέδιο που κάναμε τις προάλλες. Σας το έχω βάλει μέσα στη λίστα με τις πλέξεις. Και σας είχαμε δείξει για την τζαντούλα που είχε κάνει μια πελάτησα η οποία ήταν σε ψαθή. Και είπαμε ότι αυτή η πλέξη, επειδή είναι λίγο βαριά, δηλαδή η τσαντούλα μας γίνεται λίγο πιο βαριά και παίρνει λίγο περισσότερο νήμα. Είπαμε λοιπόν ότι είναι ωραία ιδέα να την κάνουμε με ψάθα, ώστε η ψάθα δεν έχει πρόβλημα, όσο και νήμα να χρησιμοποιήσουμε δεν βαραίνει η τσάντα. Λοιπόν, σας είπα να μου ψηφίσετε, να μου αφήσετε σχόλια με το τι χρώμα θέλετε να την κάνουμε. Λοιπόν, κατά 70% σε συντριπτική πλειοψηφία θέλετε μπλε. Οπότε θα την κάνουμε σε μπλε. Θα τυλίξαμε κουβαράκια. Από ένα τέτοιο χόρτο βγήκαν αυτά τα κουβαράκια. Λοιπόν, θα χρειαστούμε φυσικά ένα πάτο, καπάκι, πίσω οι μάντες για την πλατούλα μας και όλα αυτά. Από βελονάκι θα χρησιμοποιήσουμε ένα 2,5 με 3 νούμερο για να περάσουμε τον πάτο και μετά ένα 4, το οποίο όμως να μην είναι ανατομικό, είπαμε να είναι κανονικό, για να χωράει εδώ πέρα όλους τους πόντους από το τζασμίν, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε. Να δούμε πώς θα τη φτιάξουμε. Λοιπόν, πάμε. Παίρνουμε το ψηλό μας βελονάκι. Παίρνουμε και το κουβάρι, μα τα μαζέψουμε όλα αυτά, δεν χρειάζονται. Ωραία, να κρατήσω εγώ μόνο το ένα και τα άλλα να πάνε στην άκρη, δεν τα χρειαζόμαστε. Λοιπόν, παίρνουμε το κουβαράκι μας και ερχόμαστε όπως έχουμε μάθει στην άκρη του πάτου εδώ. Πάνω το βελονάκι μας, κάτω το νήμα μας, τραβάμε και το βγάζουμε επάνω. Το κρατάμε με ωραίο τρόπο για να μην μας φύγει εκεί με το δαχτυλάκι μας, ναι. Και αρχίζουμε τώρα. Να βάζουμε το βελονάκι στην τρυπούλα, να τραβάμε και να το περνάμε από μέσα. Να το. Στην επόμενη τρυπούλα. Βάζουμε το χεράκι μας εκεί, το τραβάμε και το βγάζουμε πάνω. Έτσι. Αυτό το πράγμα, βλέπετε, εκεί. Αυτό το κρατάμε γιατί μετά θα το στερεώσουμε στο τέλος, έτσι. Πάμε δίπλα, εκεί. Τραβάμε πάλι και το περνάμε από μέσα. Τραβάμε λίγο, πάμε στη διπλανή τρυπούλα. Το περνάμε και το περνάμε από μέσα. Τραβάμε πάλι, πάμε στην επόμενη τρυπούλα, παίρνουμε πάλι και το περνάμε από μέσα. Αυτό λοιπόν θα μου το κάνετε γύρω γύρω μέχρι να φτάσουμε εδώ. Και ανοίγω μετά να κάνουμε την επόμενη σειρούλα μας. Έτσι το τραβάμε, το περνάμε και να το. Έτσι, γύρω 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 με τον ίδιο τρόπο. Φτάσαμε στο τέλος της σειρούλας μας. Τραβάμε, το φέρνουμε εδώ και παίρνουμε αυτό και τα ανεβάζουμε για να φέρουμε την κλωστούλα μας επάνω, έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Μπαίνουμε κάτω από εδώ και σε κάθε ένα από τα σπαγκάκια που έχουμε κάνουμε 2. Λοιπόν, στις γωνίες όμως, σας πω τώρα, λοιπόν, και εδώ 2. Τα έχω περάσει λίγο σφιχτά επίτηδες για να μην μας ξεχυλώσει ο πάτος. Λοιπόν, εδώ λοιπόν που είναι η γωνίτσα μας, εδώ σε αυτό, θα κάνουμε 3. 1, 2, 3. Λοιπόν, σε όλα τα άλλα από κάτω τα σπαγκάκια, είπαμε θα κάνουμε από 2. Οπ, μου φύγε. Εκεί. Λοιπόν, 1, 2. Αυτό το βελονάκι το χρησιμοποιούμε μόνο σε αυτή τη σειρά, έτσι, για να περνάει λίγο πιο εύκολα από κάτω. Μετά θα αλλάξουμε βελονάκι, θα βάλουμε το κανονικό μας. Θα βάλουμε το 4. Λοιπόν, 2, 2, 2, 2, παντού, εκτός από τις γωνίτσες, είπαμε, εκεί.
Λοιπόν, προχωράμε με αυτόν τον τρόπο. Κάνουμε και αυτό μαζί. Ωραία. Λοιπόν, 2, 2, 2, 2 παντού, εκτός από εδώ, το βλέπετε, εδώ και εδώ. Δηλαδή σε όλες τις γωνίτσες μας. Εδώ, εδώ και εδώ θα μου βάλετε 3. Σε όλο το άλλο γύρω, 2 μέσα σε κάθε σπαγκάκι. Έτσι, λοιπόν. Θα συναντηθούμε λοιπόν στο τελευταίο άνοιγμα να το κάνουμε παρέα. Λοιπόν, κάναμε τα 3 εδώ, 2 εδώ, 2 εδώ στο τελευταίο. Ωραία. Και βάζουμε το βελονάκι μας στο κανονικό τώρα και πάμε να κάνουμε προσεκτικά, γιατί εδώ είναι με το ψηλό βελονάκι και εδώ έχουμε βάλει το χοντρό, οπότε η πρώτη σειρούλα θα είναι λίγο ζόρικη. Έτσι, αυτό να το ξέρουμε. Λοιπόν, στις γωνίες τώρα, μόνο στη γωνίτσα θα σας δείξω, αν και δεν είναι ιδιαίτερα ζόρικη, μια χαρά είναι, πάει η σειρά. Όχι, μια χαρά είναι. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε στη γωνίτσα, θα σας δείξω εδώ, λοιπόν, φτάσαμε στη γωνία. Εδώ μέσα θα κάνουμε λοιπόν 2. Είναι η τελευταία μας αύξηση, δεν κάνουμε άλλη αύξηση στον πάτο, δεν χρειάζεται. 2 φορές την ίδια τρυπούλα. Πάμε τώρα, μία σε κάθε τρυπούλα μέχρι την άλλη γωνίτσα. Ανοίγω μόλις φτάσω στην από εκεί γωνία. Τώρα πάμε 1-1, το βλέπετε? 1-1 μέχρι την άλλη γωνία. Φτάσαμε και στην άλλη γωνίτσα, 2 εδώ, είπαμε, στην ίδια τρυπούλα για να κάνουμε τις τελευταίες μας αυξήσεις. Και συνεχίζουμε τώρα με 1-1 μέχρι την επόμενη μας γωνίτσα, που είναι, τώρα, που είναι εδώ. Μόλις φτάσουμε εδώ, πατάμε πάλι 2 φορές εδώ μέσα. Εδώ. Συνεχίζουμε κανονικά με 1-1. Να σας πω, δεν είναι τόσο ζώρικο όσο το περίμενα από το 2,5 που βάλα εγώ, γιατί έβαλα 2,5 στον πάτο. Μέχρι το 4, εγώ νόμιζα ότι θα έχει πρόβλημα. Δεν έχει ιδιαίτερο. Δηλαδή, καλά μου πάει μέχρι τώρα. Χωράει μέσα το βελονάκι άνετα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και την άλλη γωνίτσα μαζί. Και εδώ. Πιάσουμε και τα 2 έτσι. Λοιπόν, εδώ. Και στο επόμενο τώρα, εδώ, θα κάνουμε 2 μαζί. Εκεί. Συνεχίζουμε τώρα με 1-1 κανονικά μέχρι την επόμενη γωνίτσα μας. Μέχρι εδώ δηλαδή. Μόλις φτάσουμε σε αυτό εδώ τον πόντο, θα πατήσουμε 2 φορές και έχουμε τελειώσει όλα μας τα ανοίγματα, έτσι. Λοιπόν, φτάνουμε εκεί, κάνουμε 2 φορές μέσα, φτάνουμε στην ακρούλα και θα κάνουμε μετά μία σειρά όλο άριχτα γύρω-γύρω για να ισιώσουμε τον πάτο μας και να ξεκινήσουμε το σχέδιό μας. Έτσι. Λοιπόν, βάλαμε και την τελευταία μας αυξησούλα εδώ. Τελειώσαμε τη σειρούλα μας και θέλουμε τώρα να πάμε και να κάνουμε μία σειρά όλο άριχτα γύρω-γύρω για να στρώσουμε τον πάτο μας. Γύρω-γύρω. Όπως είδατε δεν ανεβαίνω σειρά, το πάω περιστροφικά και γιατί δεν χρειάζεται. Και στην πλέξη που θα κάνουμε μετά δεν χρειάζεται, θα βάλουμε απλώς ένα ποντοδείκτη για να ξέρουμε πού ανεβαίνουμε σειρά την πρώτη φορά, γιατί μετά πάει έτσι κι αλλιώς η πλέξη περιστροφικά. Οπότε δεν έχουμε θέμα, δεν χρειάζεται δηλαδή να ανεβαίνουμε σειρές.
Είναι πολύ εύκολο, πολύ πιο εύκολο έτσι. Λοιπόν, κάντε μου μία σειρούλα όλο άρρηκτα γύρω-γύρω και ανοίγω μόλις φτάσουμε εδώ να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Έτσι, γύρω-γύρω χωρίς αυξήσεις, χωρίς τίποτα, έτσι, όλο άρρηκτα. Λοιπόν, τελειώσαμε την ίσια σειρά. Τι είδα εδώ? Επειδή αυτό το σακίδιο θέλω να το κάνουμε pocket, δηλαδή να είναι κοντό χοντρό. Δηλαδή 27 επί 28 το ύψος. Εδώ λοιπόν βλέπω ότι είμαι στα 26. Θέλω δηλαδή στην ουσία ένα πόντο ακόμα. Οπότε τι σκέφτηκα? Να κάνουμε, αφού τελειώσαμε την σειρά την ίσια, να κάνουμε άλλη μία σειρούλα με ανοίγματα μόνο στις γωνίτσες. Δηλαδή να πατάμε 2 φορές εδώ, 2 φορές εδώ, 2 φορές εδώ και 2 φορές εδώ, να μας ανοίξει λίγο ακόμα. Να πάμε δηλαδή στα 27 που ήταν η επιθυμία μου να είναι, ώστε να βγει έτσι κοντόχοντρο το σακίδιό μας. Να μην βγει ένα σακίδιο μακρινάρι, δεν το θέλω. Θέλω να είναι κάπως διαφορετικό. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να κάνουμε άλλη μία σειρά ανοίγματα και μετά δεν χρειάζεται ίσιωμα πια, θα ξεκινήσουμε το σχεδιάκι μας. Οπότε, κάνουμε άλλη μία σειρά που θα βάλουμε ανοίγματα μόνο στις... Τώρα φεύγει η σφαίρα φυσικά, τώρα είμαστε πολύ καλά γιατί έχουμε φύγει από το σημείο του δερμάτινου και πλέκεται πάρα πολύ εύκολα τώρα. Λοιπόν, πάμε στη γωνίτσα μας, να βάλουμε άλλη μία σειρούλα ανοίγματα, καλύτερα. Θέλω οπωσδήποτε, έτσι όπως το έχω υπολογίσει, να μου βγει ο πάτος 27, θα βγει υπέροχο σακιδιάκι. Θα είναι διαφορετικό από τα συνηθισμένα. Λοιπόν, πάμε. Εδώ λοιπόν θα βάλουμε 2. Και συνεχίζουμε κανονικά με 1, εκτός από τις γωνίες που βάζουμε 2. Έτσι. Λοιπόν, μέχρι το τέλος σειράς. Δηλαδή θα βάλουμε 2 εδώ, 2 εδώ, 2 εδώ, 2 εδώ. Τώρα βέβαια, εντάξει, εσείς θα υπολογίσετε, δεν είναι τίποτα. 2 εδώ, 2 εδώ και 2 εδώ στη γωνίτσα μας. Από 2. Όλα τα άλλα είναι μονά. Οπότε φτάνουμε εδώ και ξεκινάμε το σχέδιό μας για να είμαστε σωστοί. Να το, η επιθυμία μας έγινε πραγματικότητα. 27 ακριβώς. Αυτό ήθελα, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το σχέδιο. Κάνουμε τον τελευταίο μας πόντο εδώ. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ? Βάζουμε ένα ποντοδείκτη, να ξέρουμε ότι εδώ ανεβαίνουμε σειρούλα. Εκεί. Παίρνουμε και βουτάμε μία φορά στον ίδιο πόντο. Έτσι. Ξαναπαίρνουμε, πηδάμε τον επόμενο και πάμε εδώ και βουτάμε 2 φορούλες. Παίρνουμε, μπαίνουμε, παίρνουμε, ξαναμπαίνουμε. Τραβάμε και λίγο, έτσι. Λοιπόν, ξαναπαίρνουμε, πηδάμε πάλι τον επόμενο και πάμε στο μεθεπόμενο και βουτάμε άλλες 2 φορούλες. Αυτό. Εντάξει. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Κρατάμε εδώ, εκεί με το νυχάκι μας, με το δαχτυλάκι μας, με κάτι και περνάμε το βελονάκι μας από όλους τους πόντους. Εκεί. Βάζουμε το βελονάκι εκεί που κρατήσαμε τον πόντο, το περνάμε από εδώ και το περνάμε και από το αρχικό. Έχουμε κάνει λοιπόν τα πρώτα μας 3 πεταλάκια. Τι κάνουμε από εδώ και πέρα? Παίρνουμε, μπαίνουμε στην τρυπούλα που δημιουργήσαμε, βγαίνουμε. Εντάξει. Παίρνουμε, μπαίνουμε εδώ, στη βάση από το πεταλάκι το τελευταίο και μπαίνουμε 2 φορές. Εκεί. Ξαναπαίρνουμε, πηδάμε το επόμενο, πάμε στο μεθεπόμενο και μπαίνουμε πάλι άλλες 2 φορούλες. Μία φορά παίρνοντας φυσικά. 2 φορές. Και πάμε τώρα. Κρατάμε, παίρνουμε αυτό, κρατάμε εδώ και το περνάμε μέσα από όλες μας τις στυλίτσες. Προσεκτικά. Βγαίνουμε, παίρνουμε το σπαγκάκι που κρατάμε, το περνάμε και το ξαναπερνάμε από την αρχική μας στυλίτσα. Κάναμε και το δεύτερο. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Παίρνουμε, μπαίνουμε στην τρυπούλα που δημιουργήσαμε μία φορά. Ξαναπαίρνουμε, μπαίνουμε στη βάση από το τρίτο μας πεταλάκι 2 φορές. 1, 2.
Παίρνουμε, πηδάμε το επόμενο, μπαίνουμε στο μεθεπόμενο και πατάμε πάλι άλλες 2 φορές. 1, 2. Εντάξει. Λοιπόν, κρατάμε το σπαγκάκι αυτό και περνάμε προσεκτικά να μην μας φύγει και περνάμε μέσα από όλα τα σπαγκάκια προσεκτικά να φτάσουμε στην άκρη. Εκεί. Μόλις φτάσουμε παίρνουμε αυτό και το περνάμε από μέσα. Εδώ. Εκεί. Λοιπόν, έχουμε κάνει τώρα ένα λουλουδάκι με 3 φιλαράκια. Ένα λουλουδάκι με 3 φιλαράκια. Ένα λουλουδάκι με 3 φιλαράκια. Λοιπόν, παίρνουμε, μπαίνουμε στην τρυπούλα μας. Πολύ προσεκτικά. Θέλει προσοχή στο τράβηγμα, παιδιά. Ένα λεπτό να βρούμε την τρυπούλα. Τη βρήκαμε? Όχι, δεν τη βρίσκουμε. Εκεί. Εδώ. Τη βρήκαμε. Λοιπόν, μπήκαμε μια φορά. Εδώ. Πάμε στη βάση από το τρίτο φιλαράκι και μπαίνουμε 2 φορές. Εκεί. Πηδάμε το επόμενο και μπαίνουμε στο μεθεπόμενο. Εκεί. Και βουτάμε πάλι άλλες 2 φορές. 1, 2. Εδώ λοιπόν τώρα θέλει πολύ προσοχή γιατί δεν βγαίνει εύκολα. Εκεί κρατάμε καλά αυτό και προσπαθούμε να περάσουμε μέσα από όλες τις στυλίτσες. Εκεί. Πιάνουμε αυτό που κρατάγαμε, περνάμε από μέσα την κλωστούλα και τη σφίγγουμε εδώ. Κάναμε και το τέταρτο. Πάμε άλλη μια φορούλα μαζί. Παίρνουμε, μπαίνουμε στην τρυπούλα. Κάνουμε 1. Κάνουμε 2 βουτήγματα στο τρίτο φιλαράκι. Πηδάμε 1, μπαίνουμε στο μεθεπόμενο και βουτάμε άλλες 2 φορούλες. Εκεί. Εντάξει. Παίρνουμε, κρατάμε το σπαγκάκι αυτό και προσπαθούμε να το περάσουμε μέσα από όλα. Βγήκαμε. Ωραία. Λοιπόν, παίρνουμε τώρα, μπαίνουμε εδώ και το σφίγγουμε. Βλέπετε τι ωραίο που γίνεται? Να το. Λοιπόν, αυτό πολύ προσεκτικά, ξέρετε που μπορεί να σας φινώνει? Στο τελευταίο, δηλαδή εκεί που πιάνουμε σε αυτό, παιδιά. Κοιτάξτε, εδώ, όταν μπαίνουμε στην τρυπούλα, επειδή είναι λίγο ζορισμένο, αυτό το πέρασμα μπορεί να σας δυσκολέψει. Δηλαδή αυτό, 2 φορές εδώ, για να καταλάβετε. Και 2 φορές εδώ, αφήνουμε να πάμε εδώ, δεν θα σας δυσκολέψουν τα περάσματα. Το πρώτο πέρασμα θα σας δυσκολέψει αυτό εδώ. Οπότε εκεί θέλει λίγο προσοχή, έτσι. Απλώς επιστώ την προσοχή, γιατί όλη η δυσκολία στο να περάσει είναι εδώ στο πρώτο, βλέπετε. Πώς φινώνει το πράγμα, εκεί. Δηλαδή, και μάλιστα τώρα βγήκε. Το βλέπετε. Εδώ είναι το πρόβλημα. Εδώ θα μου το προσέχετε λίγο παραπάνω. Παίρνουμε λοιπόν αυτό, το περνάμε από μέσα και το τελειώσαμε. Αλλά σε αυτό εδώ το πέρασμα θα μου προσέχετε πάρα πολύ, στο πρώτο. Λοιπόν, πάμε περιστροφικά γύρω-γύρω μέχρι να φτάσουμε εδώ για να ανέβουμε σειρά. Έτσι. Κάναμε και το τελευταίο μας, έτσι, μπουκάκι. Λοιπόν, τι κάνουμε? Τραβάμε λίγο εδώ, όπως έχουμε πει, μπαίνουμε στο πρώτο εδώ και κάνουμε ένα βούτυγμα. Μπαίνουμε εδώ, βλέπετε, μάλλον στην ίδια τρυπούλα, λάθος. Και κάνουμε 2 βουτύγματα. Και το τρίτο μας βούτυγμα τώρα θα το κάνουμε στο πρώτο κεφαλάκι που έχουμε εδώ. Δηλαδή, κάναμε 1 στην τρυπούλα επάνω, 1, 2 στη βάση, εκεί που έχουμε τελειώσει το προηγούμενο, και το επόμενο τώρα πάμε και το κάνουμε στην τρυπούλα, στην πρώτη τρυπούλα που έχουμε δημιουργήσει. 2 φορές πάλι. 1, 2 φορές πάλι. Και έτσι κλείνουμε τη σειρά μας. Τι κάνουμε τώρα? Πολύ προσεκτικά, επειδή αυτά είναι λίγο πιο απομακρυσμένα, το βλέπετε? Κρατάμε εδώ, παίρνουμε και πολύ προσεκτικά τα βγάζουμε από όλα. Εκεί. Το είδατε? Βάζουμε πάλι εδώ αυτό στη θηλίτσα μας και το τραβάμε και έτσι έχουμε κλείσει τη σειρά μας. Πάμε λοιπόν τώρα. Τραβάμε λίγο, κάνουμε ένα βούτυγμα στην τρυπούλα. Τραβάμε 2 βουτύγματα στη βάση. Εκεί τραβάμε
και 2 βουτήγματα στην επόμενη τρυπούλα. Έτσι λοιπόν τώρα έχουμε όλο το σχέδιό μας θα πάει έτσι. 1, 2. Εκεί. Πολύ προσεκτικά πάλι παίρνουμε, κρατάμε αυτό καλά και περνάμε προσεκτικά μέσα από όλες τις τρυπούλες. Από όλα τα σπαγκάκια μας. Εκεί. Σφίγγουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τραβάμε λίγο αυτό, να είναι χαλαρό για να μπορούμε να το περάσουμε, γιατί αυτό το πέρασμα είναι που μας δυσκολεύει στο τελείωμα. Λοιπόν, μία φορά εδώ. Λοιπόν, 2 περάσματα στη ρίζα. Λίγο προσεκτικά. 1. Είναι μέχρι να ανοίξουν λίγο οι τρυπούλες. 2. Λοιπόν, πάει και αυτό. Βάζουμε τώρα το χεράκι μας εδώ. Κρατάμε αυτό. Παίρνουμε εκεί και περνάμε από μέσα. Κλείνουμε. Περνάμε εδώ και κλείνουμε. Λοιπόν, πάμε πάλι. 1 εδώ. 1, 2 εδώ στη ριζούλα από την αρχή, από το τέλος που κάναμε. Και 2 στην επόμενη τρυπούλα. Πολύ προσεκτικά όμως, 1, 2. Εκεί. Παίρνουμε πάλι, κρατάμε και περνάμε προσεκτικά μέσα από όλες τις τρυπούλες. Τώρα, αν βλέπετε, περνάει και πιο εύκολα το χόρτο μας. Λοιπόν, πάμε πάλι. Τραβάμε. 1 στην πρώτη τρυπούλα εδώ. 2 στην κάτω τρυπούλα. Εκεί. Και 2 στην επόμενη. Προσεκτικά όμως εδώ, έτσι. 1, 2. Εκεί. Λοιπόν, παίρνουμε πάλι, κρατάμε εδώ. Το περνάμε από όλες τις τρυπούλες μέσα μέχρι να μας βγει στην άκρη. Εκεί στο πρώτο πάντα θα προσέχετε, έτσι, γιατί το πρώτο είναι που μας δυσκολεύει και το κλείνουμε. Συνεχίζουμε λοιπόν πάλι. 1 στην πρώτη τρύπα. 2 στην κεντρική εδώ, στο ποδαράκι το τελευταίο. Και 2 στο επόμενο κεφαλάκι, εδώ πάνω. Ωραία. Παίρνουμε πάλι. Κρατάμε αυτό προσεκτικά, περνάμε μέσα από όλους, βάζουμε το χεράκι μας καλά εδώ και μέχρι να βγει από την άλλη πλευρά. Βγήκε. Ωραία. Το βάζουμε εδώ, παίρνουμε πάλι και κλείνουμε. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο βλέπετε τώρα συμπληρώνονται οι μαργαρίτες, τα γιασεμιά μας, τα αστεράκια μας, όπως θέλουμε το λέμε. Εδώ λοιπόν κάνουμε τα επόμενα 3 πέταλα. Καταλάβατε, αυτά που λείπαν από κάτω και συγχρόνως δημιουργούμε και τα 3 πέταλα της από πάνω σειράς. Εδώ λοιπόν τι κάνουμε τώρα. Συνεχίζουμε κανονικότατα και όταν θα φτάσουμε πλέον εδώ δεν θα έχουμε να ανέβουμε σειρά, γιατί είναι οι τρυπούλες με τη σειρά. Τις βλέπετε. Νάτες. Οπότε συνεχίζουμε κανονικότατα πλέον περιστροφικά το πλεκτό μας. Κανονικότατα. Οπότε δεν θα μας δυσκολέψει πλέον, γιατί οι τρυπούλες όλες είναι έτοιμες πλέον. Οπότε πάμε περιστροφικά μέχρι τους 28 πόντους. Δηλαδή σύνολο από εδώ που ξεκινήσαμε μέχρι το τελείωμα πρέπει να είναι 28 εκατοστά. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε άλλη μια φορά μαζί και τελειώσαμε. Και πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορά μαζί. Δεν θέλω να μου αγχώνεστε, γι' αυτό το κάνω. Λοιπόν, μία φορά εδώ. Ξανά. 2 φορές εδώ. 1 και 1, 2. Τραβάω προς τα πάνω, το βλέπετε. Εκεί.
και 2 φορές την επόμενη τρυπούλα μας. 1, 2. Εντάξει. Βγήκαμε και δεύτερη. Λοιπόν, κρατάμε το βελονάκι μας έτσι. Παίρνουμε νήμα, βάζουμε το δαχτυλάκι μας εδώ πέρα. Καλά, καλά. Δεν μας πειράζει αν αυτό είναι λίγο πιο ξεχυλωμένη, αρκεί να μας βγουν σωστά τα στυλάκια μέσα από τις τρυπούλες. Λοιπόν, βγήκαμε. Εντάξει. Μπαίνουμε εδώ λοιπόν τώρα, παίρνουμε κλωστούλα και τη βγάζουμε και από αυτήν. Αυτό είναι. Τώρα λοιπόν θα μπούμε 1 φορά εδώ, 2 φορές εδώ, 2 φορές εδώ και κλείνουμε. Δηλαδή κάθε φορά θα μπαίνουμε 1 φορά πάνω στο κεφαλάκι μας, 2 φορές στη βάση και 2 φορές στην επόμενη τρύπα. Και έτσι λοιπόν θα μου συνεχίσετε μέχρι τα 28 εκατοστά για να κάνουμε μετά και 2 σειρούλες άριχτα και να τελειώσει το σακιδιάκι μας. Θα είναι ένα όνειρο και όπως το ζητήσατε, έτσι σε μπλε, που είναι φανταστικό. Συνεχίστε, να συνεχίσω κι εγώ. Σιγά σιγά, μην αγχώνεστε, θέλει χρόνο αλλά θα γίνει καταπληκτικό, θέλει χρόνο αυτή η πλέξη, αλλά θα γίνει καταπληκτικό σακίδιο, αυτό σας το εγγυώμαι, έτσι. Λοιπόν, φιλιά, συνεχίζουμε και ανοίγω πάλι. Λοιπόν, η υπέροχη τσάντα μας είναι αυτή. Δεν είναι υπέροχη, δεν έγινε υπέροχη. Λοιπόν, πάμε. Είπαμε θέλουμε 26, νάτι. Βλέπετε. Το αποτέλεσμα λοιπόν είναι αυτό. Τώρα τι κάνουμε. Εδώ γύρω θέλουμε να κάνουμε γύρω στις 3 σειρές περίπου υπολογίζω μισά ποδαράκια από πάνω. Γιατί? Για να μπορέσουμε να βάλουμε μετά όλα αυτά που θα χρειαστεί να βάλουμε για την επένδυσή της. Θα πρέπει να ταράψουμε επάνω σε σταθερό σημείο. Οπότε εδώ πάμε τώρα και κάνουμε μισά ποδαράκια. Ένα εδώ. Και ένα μέσα στην τρυπούλα. Ένα εδώ. Στο φιλαράκι, βλέπετε. Και ένα μέσα στην τρυπούλα. Ένα εδώ. Ένα μέσα στην τρυπούλα. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, μόλις φτάσουμε εδώ ανεβαίνουμε φυσικά με 2 αλυσιδούλες στον αέρα, συνεχίζουμε. Εγώ αυτό θέλω να μου το κάνετε μέχρι να φτάσει ολικό μήκος της τσάντας στα 30 εκατοστά. Είμαστε στα 26. Να φτάσει λοιπόν 30. Μόλις φτάσει 30 ανοίγουμε για να σας πω τι θα κάνετε από εκεί και πάνω, έτσι. Πώς θα συνεχίσουμε δηλαδή και τι θα χρειαστούμε. Λοιπόν, εμένα μου βγήκε 3 σειρές, κορίτσια μου και αγόρια μου. Ακριβώς. Δηλαδή, είναι στους 30 πόντους ακριβώς. Βλέπετε. Μου βγήκε με 3 σειρές ακόμα. Να το. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε εδώ, το κόβουμε. Άντε και τελειώσαμε. Ωραία, το τραβάμε μέσα. Και φυσικά παίρνουμε τώρα τη βελονίτσα μας και το στερεώνουμε, έτσι. Λοιπόν, θα χρειαστούμε από εδώ και έπειτα, να αφήσω τη μεζούρα, δεν τη χρειαζόμαστε πια. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε από εδώ και μετά. Θα χρειαστούμε το καπάκι μας, το σφικτήρα, τα χερούλια backpack από πίσω και από κάτω στο link θα σας έχω βάλει πώς θα φτιάξουμε το εσωτερικό του σακιδίου. Το έχουμε ξανακάνει. Λοιπόν, θα χρειαστούμε τσόχα, ένα κομμάτι τσόχα και φοδρούλα. Έτσι. Τι θα κάνουμε όμως εμείς τώρα μαζί. Το καπάκι θα το ενώσουμε σε αυτό εδώ το σημείο. Γι' αυτό κάναμε την πατουρίτσα, για να πάει το καπάκι και να ενωθεί εδώ, σε αυτή εδώ τη σειρά. Δηλαδή, το καπάκι θα πάει εκεί. Εκεί. Πού θα βρούμε, πού θα πάει το καπάκι όμως, έτσι λοιπόν. Πάμε να δούμε πώς θα το βρούμε. Για να βρούμε πού ακριβώς θα πάει το καπάκι μας, αφού ισιώσουμε την τσάντα μας εκεί, διπλώνουμε αυτό. Διπλώνουμε.
Παίρνουμε από εδώ την εισάδα και βάζουμε ένα ποντοδείκτη εκεί. Εκεί. Παίρνουμε και από εδώ την εισάδα και βάζουμε και εκεί. Τοποθετούμε λοιπόν το καπάκι στο κέντρο από αυτό το σημείο που έχουμε μετρήσει. Εκεί θα πρέπει να ραφτεί αυτό. Δηλαδή με βάση τον πάτο βάζουμε το καπάκι μας. Μετράμε πρώτα αυτό και μετά αυτό το βάζουμε στο κέντρο της μέτρησης που έχουμε κάνει. Εντάξει. Λοιπόν, πώς θα ενώσουμε τώρα το καπάκι. Για να ενωθεί σωστά το καπάκι θα πρέπει να πλεχτεί στο πάνω μέρος και να ραφτεί με το ίδιο νήμα που έχουμε πλέξει πάντα την τσάντα. Δηλαδή, βάζουμε εδώ, τραβάμε, εκεί, με το μικρό βελονάκι, έτσι. Τραβάμε για να μας φύγει, ωραία. Και κάνουμε, πιάνοντας και το άλλο από κάτω, βλέπετε. 3 εδώ στις γωνίες. 2 εδώ. 2 εδώ. Χαλαρά. 2 παραπέρα. Γύρω πάμε με 2-2, τραβάμε λίγο να το στρώνουμε, εντάξει. Λοιπόν, 2-2 μέχρι το τελευταίο που θα κάνουμε 3. Και ανοίγω λοιπόν να σας πω μετά τι θα κάνετε. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος, το σφίγγουμε, γιατί είμαστε από την από εδώ πλευρά. Δεν μας βολεύει να ράψουμε, γι' αυτό. Λοιπόν, το σφίγγουμε, το στερεώνουμε από κάτω φυσικά, εδώ το περνάμε. Ωραία. Και με το ίδιο νήμα ακριβώς και τη μαλλιοβελόνα μας πάμε και ράβουμε τώρα πόντο αυτό με αυτό. Καταλάβατε πώς θα ενωθεί το καπάκι μας. Δηλαδή αυτούς εδώ τους πόντους, τους ίσιους εδώ, θα έρθουμε, θα βάλουμε το καπάκι μας και θα ράψουμε ένα πόντο πάνω κάτω από εδώ μέχρι εδώ. Εντάξει. Οπότε θα έχουμε έτοιμο το καπάκι μας και το εσωτερικό θα σας έχω βάλει εγώ τώρα. Εκεί. Έτσι ήταν το καπάκι μας. Εκεί. Και θα γυρίσει έτσι. Λοιπόν, εδώ θα μπει ο σφικτήρας μας. Εδώ θα περάσει ο σφικτήρας στη μεσαία σειρά. Θα περάσει ο σφικτήρας μας. Και μετά θα μου βάλετε από πίσω τον κρίκο. Από κάτω θα υπάρχει το link για όλο το εσωτερικό της τσάντας. Λοιπόν, θα ανοίξω όταν η τσάντα μας θα είναι έτοιμη. Έτσι. Και η τσάντα μας είναι έτοιμη, δεν είναι φανταστική, δεν έγινε υπέροχη. Και κοιτάξτε να δείτε, ελαφριά, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Βέβαια, εντάξει, εγώ την έχω στείλει στο εργαστήριο, έτσι, αλλά σας έχω από κάτω το link, οπότε μπορείτε να τη φτιάξετε μόνοι σας για όσες είναι αλλού, έτσι, όχι στην Αθήνα. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε και μέσα. Εδώ. Στο πρώτο τελευταίο που σας είπα το σφικτήρα, βέβαια είναι λίγο καινούριος ο σφικτήρας και είναι ζώρικος. Μέσα φοδρούλα, φερμουαράκι μπλε, όπως πάντα, λέει και στη φοδρούλα. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε και πάνω μου όμως λίγο, Είναι όπως την ήθελα, γιατί εγώ αυτό το σακίδιο το ήθελα κοντόχοντρο. Γι' αυτό και το πέτυχα ακριβώς όπως το είχα φανταστεί. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε και πίσω και μπρος. Αυτό είναι το πίσω. Δεν είναι υπέροχη. Λοιπόν, και αυτό εδώ είναι το μπρος. Νάτι. Είναι καταπληκτική. Είναι καταπληκτική.
Αυτή λοιπόν εγώ δεν θα τη δώσω, όπως καταλάβατε, γιατί δεν το λέω να περιευθολογήσω, αλλά είναι έρωτας, αυτό θα την κρατήσω για μένα. Ναι, είναι καταπληκτική τσάντα. Θα την αφήσω για ένα διάστημα λίγο στο μαγαζί, να τη βλέπουμε όλοι και μετά θα την κρατήσω αυτή, γιατί είναι πραγματικά το ωραίο της είναι ότι είναι μια πάρα πολύ όμορφη τσάντα και πανάλαφρη. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, βάζεις μέσα τα πάντα και έχει μόνο το βάρος του περιεχομένου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για τις τσάντες. Γιατί κακά τα ψέματα, όλοι έχουμε προβλήματα εδώ. Δηλαδή δεν μπορούμε να πηγαίνουμε έτσι. Αυτή είναι ιδανική για αυτό το πράγμα. Δεν έχει κανένα βάρος. Δηλαδή όλο το βάρος, να καταλάβετε, είναι το δέρμα. Τίποτα άλλο. Απολύτως. Λοιπόν, πιστεύω να παίξαμε ωραία με τα χόρτα μας, να περάσαμε όμορφα. Αυτό είναι το βασικότερο με την παρέα. Αυτό είναι το βασικότερο, κορίτσια μου, πραγματικά, και αγόρια μου. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βιντεάκι, ξέρετε τι θα κάνετε. Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, γιατί θα κάνουμε πολλά και όμορφα πράγματα μαζί ακόμα. Θα πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνουμε την επικοινωνία μας. Το καλύτερο είναι να μου αφήνετε και σχόλια από κάτω, γιατί τα διαβάζω πάντα και μ' αρέσουν πάρα πολύ, γιατί είναι ο τρόπος, κακά τα ψέματα, ο τρόπος επικοινωνία μας, εκτός από το τηλέφωνο φυσικά, που υπάρχει πάντα και μπορείτε να με καλείτε και να μιλάμε. Λοιπόν, θα μας βρείτε και σε όλα τα social media, TikTok, Instagram, Facebook, πάλι. Και όσο για τα καλούδια που χρησιμοποιούμε, ξέρετε που θα τα βρείτε. Λοιπόν, στο site μας pleximoraψimokentημα.gr. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.